Τα Σάο Τσέρι, Κερέλ Σύρα του Ιπεαμίν. Ο ουρανός αυτή τη στιγμή είναι ανεωγμένος. Ο Τσέρι Σιπουταρδό. Και όλοι περιμένουμε να κάνει ο Βαλάντης το θέλημα του Θεού. Τα Σάο Ιασουγιαράς. Αμέντα ο Τσέριτα. Κερέλ ο Βαλάντι εντευλέσκει βόια. Καθώς λοιπόν ο Βαλάντης άκουσε τα λόγια του Θεού, ευαγγελίστηκε τον Ιησού. Ο Βαλάντι ασουντάς για τον Ιησού. Στην καρδιά του ήρθε σε κατάνοιξη. Λεσκολό Πουτάρδιλα σε δευλέσκε. Όπως αυτός ο άνθρωπος ο ευνούχος του Σκανδάκη. Σάρκατα ο Μανούς, ο ευνούχος, Αταλικανδάκη. Άκουσε το λόγο του Θεού. Ασουντάς η Ορμπεντευλέσκη. Τον έβαλε μέσα στην καρδιά του Ιάσλαντε πέστε η και Ορμπεντευλέσκη. πήρε την απόφαση να Ταλιάς. κάνει το θέλημα του Θεού. Ταλιάστε Κερέλ εντευλέσκη βόη αντεποτράει. Έτσι λοιπόν ο ίδιος ο Χριστός Σαρ ο μίσμο Ιησούς κάποια στιγμή είπε ότι ένα βάπτισμα έχει να βαπτιστώσει και πόστε να μπορούμε μέχρι το ζώο του το εκπληρώσω. εντάς εκπολιπές σήμαντε κεράβ. Να σήμαγε σόρι μέχρι τε κεράβλες. Ο Ιησού πεντάς εκπολιπές σήμαγεται κεράβ. Και εσύ αβέλ σούμποτε κεράβ. Έτσι λοιπόν και εμείς την ώρα αυτή θα ρωτήσουμε τον Βαλάντη εάν πιστεύει όλη την καρδιά Ακανάκα που τσάσε πχαλές. Μακιάλ, σάπε, γλώσσα, καουδέλ. ότι ο Ιησούς Χριστός είναι ο Υιός του Θεού. Ο Ιησούς, ο Χριστός η εντευλέσκο τσάπ. Κάμα πακιάλ βακ, αμπολά σε πχαλές. Βαλάντη, πιστεύεις ότι ο Ιησούς είναι ο Υιός του Θεού? Πιστεύεις με όλη σου την καρδιά? Τότε θα συμπαπτίσουμε στο όνομα του Πατρός, του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Πριν ακόμα μπούμε εδώ να κάνουμε το θέλημα του Θεού, θα θέλαμε να μας πεις δύο λόγια. Μαγκάφτε να είσαι σαράβε τευλές. Καί καλδάσμα να τα αργουνιάρικο. Αντράλα να τα ριπεζέχ. Δείτε που τους ανάβε τευλές ή μαγκάβες λατσεπικιά. Μαγκάφτε να είσαι σαράβες και σώστα αργό. Διάσμα να τα αργουνιάρικο τα ακανά τόλμαν παϊντρόμ, παλέσκοντρόμ. Τα τέλμαν βάζει για την πειρά, λέσα, παλελέστε. Αμήν. Τα μαγκάβος φίλο του όποτε τέλμαν ζω, τα τέλμαν κασαό υλότε μαγκάφτατε και ράβετε εντευλές και πικιά. Αμήν. Και αν κάποιος την ώρα που ακούει τα λόγια αυτά για πρώτη φορά, ας μη σκύρινει στην καρδιά του, είναι καιρός ευπρόσδεκτος και η μέρα σωτηρίας να κάνει ο Θεός σωτηρία σε κάθε καρδιά την ώρα που βρίσκεται εδώ. Πρωτού προχωρήσουμε στην βάπτιση, να προσευχηθούμε να δώσω λόγο. Καλά λόγο, άλλετε ρουτισάς. Μπόμπα, Καλά μπόμπα. Όχι. Καλά Ρενέ. Co ty ja sobie raz jest a paciaska ma modela che lavora in scuola che la spesa a paciaska della zona sta facendo я более чара дела queste merende du hast am Modell Sakapuliste mit da. Che era da liste del Maiexe, alleluia. Alle segui, alleluia. Hai stupide bla, stupidissimo, la Cristo. Amen. Amen. Alleluia. Alleluia. Amen. Alleluia.
δικός μου ο Θεός. Να δοξάζω τον Θεό, δεν με νοιάζει ό,τι κι αν κάνει ο εχθρός. Ο λόγος του είναι η ασπίδα μου, πιο δυνατός είναι ο δικός μου ο Θεός. Πατέρα, για τη ζωή του. Και σε παρακαλούμε εσύ να το καλύψεις με το αίμα του το Άγιο, να το προστατεύεις όλο τώρα, να το Αμήν. Αμήν. φέρει καρπό στο δικό σου το Άγιο. Σε ευχαριστούμε για τον αδερφό μας, Κύριε. Κύριε, την απόσταση να κάνεις το Άγιο. Το όνομα του Αλληλούια Ιησού. Thank you, Jesus. Τώρα την πατήσαμε, τραχήκαμε. Όσα κύματα είναι, όσα κύματα είναι. Και γυρνάς την πλάτη όπως είναι τώρα. Αμήν, αμήν. Αμήν.